Εδώ και μερικές δεκαετίες οι σχέσεις μεταξύ της Ελλάδας και του Ηνωμένου Βασιλείου συνεχώς βελτιώνονται και μοιάζει πως τα αμφιλεγόμενα στην καλύτερη περίπτωση θέματα του παρελθόντος άρχισαν σιγά σιγά να ξεθοριάζουν. Χιλιάδες Έλληνες πιάζουν εκεί και χιλιάδες Βρετανοί έρχονται στην Ελλάδα κάθε καλοκαίρι για τις διακοπές τους. Υπάρχει όμως ένα ζήτημα που εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν έχει επιλυθεί. Και αυτό φυσικά είναι το ζήτημα των γλυπτών του Παρθενώνα. Και είναι ένα ζήτημα που μπορεί να μοιάζει διαδικαστικό σε κάποιους, αλλά στην πραγματικότητα έχει πολύ βαθύτερες ρίζες. Σε όσους όμως έχουν έστω και λίγη γνώση γύρω από το θέμα, ένα ερώτημα παραμένει στο μυαλό τους. Γιατί και με ποια επιχειρήματα οι Βρετανοί διαρκώς αρνούνται την επιστροφή των μαρμάρων? Σε αυτό το ερώτημα θα προσπαθήσω να απαντήσω σήμερα, μπαίνοντας κατευθείαν στο θέμα. Αρχικά η Ελλάδα υποστηρίζει ότι ο Τόμας Μπρους, ο 7ος κόμις του Έλγιν, που ήταν πρέσβης της Βρετανίας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία από το 1799 έως το 1803, εκμεταλλευόμενος την Οθωμανική ηγεμονία στην ελληνική επικράτεια, κατάφερε με τις κατάλληλες διασυνδέσεις να λάβει άδεια για την αποκαθήλωση των γλυπτών αυτών με σκοπό τη μέτρηση και την αποτύπωσή τους σε σχέδια και στη συνέχεια προχώρησε στην αφαίρεση και φυγάδευσή τους στη Βρετανία. Με απλά λόγια, η Ελλάδα υποστηρίζει ότι ο Έλγιν ούτε λίγο ούτε πολύ έκλεψε από μια χώρα υποκατοχή τα γλυπτά των αετωμάτων του Παρθενώνα, των μετοπών αλλά και τη ζωοφόρου που κοσμούσε το ανώτερο τμήμα των τοίχων του ναού σε όλο του το μήκος. Στη συνέχεια, το 1815, το Βρετανικό Μουσείο αγόρασε από τον Έλγιν τα γλυπτά αυτά έναντι 35.000 στερλίνων μάλιστα και έκτοτε σε μια μορφή κλεπταποδοχής αυτά τα ελληνικά έργα τέχνης παραμένουν στην ιδιοκτησία της Βρετανίας. Όλα αυτά φυσικά η Ελλάδα τα ισχυρίζεται βασιζόμενη σε πολύ συγκεκριμένα ιστορικά ντοκουμέντα, κυρίως από καταγραφές ανθρώπων που ήταν παρόντες και πολλές φορές εμπλεκόμενοι στην υπόθεση. Ας πάμε λοιπόν να τα δούμε. Υπάρχει μια καταγραφή από τον Έντουαρντ Ντάνιελ Κλάρκ στο βιβλίο του «Ταξίδια σε διάφορες χώρες της Ευρώπης, της Ασίας και της Αφρικής», όπου αναφέρεται πως στην στιγμή της αποκαθήλωσης μιας από τις μετόπες του Παρθενώνα, παρόντες ήταν ο ίδιος ο συγγραφέας, ένας Τούρκος αξιωματούχος που αντιπροσώπευε τις Οθωμανικές αρχές και ο Τζιοβάνι Μπατίστα Λουζιέρι, που ήταν Ιταλός ζωγράφος, στον οποίο είχε αναθέσει ο Λόρδος Έλγιν την επίβλεψη της αποστολής των γλυπτών στην Αγγλία. Όπως περιγράφει ο Κλάρκ, τα πράγματα έγιναν ως εξής. Και ενώ παρατηρούσαμε τα διάφορα μέρη του ναού, έρχεται ένας εργάτης και λέει στον Ντον Μπατίστα Λουζιέρι ότι θα κατέβαζαν μία από τις μετόπες. Είδαμε αυτό το εξαίσιο γλυπτό να ανασηκώνεται από τη θέση του ανάμεσα στα τρίγλυφα. Αλλά ενώ προσπαθούσαν οι εργάτες να του δώσουν την κατάλληλη προεξέχουσα θέση για να αρχίσει η κάθοδος, ένα κομμάτι από την παρακείμενη τοιχοδομή χαλάρωσε εξαιτίας των μηχανημάτων. Και τότε γκρεμίστηκαν τα ογκώδη πεντελίσια μάρμαρα με φοβερό βρόντο και τα θρηματισμένα κομμάτια τους διασκορπίστηκαν ανάμεσα στα ερείπια. Ο Δυσδάρης, ο Τούρκος αξιωματούχος δηλαδή, βλέποντας την καταστροφή, δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τη συγκίνησή του. Παραμέρισε το τσιμπούκι του και δακρύζοντας φώναξε «τέλος» και δήλωσε με αποφασιστικότητα πως δεν θα επέτρεπε με κανέναν τρόπο να συνεχιστεί η κατεδάφιση του ναού. Επιπλέον, σε επιστολή του προς τον Έλγιν, ο Λουζιέρι γράφει χαρακτηριστικά: «Αυτό το μάρμαρο μας προκάλεσε πολλές φροντίδες και αναγκάστηκα να γίνω λίγο βάρβαρος». Όπως γίνεται σαφές από αυτές τις καταγραφές, οι οποίες φυσικά δεν είναι οι μόνες, ο Έλγιν όχι απλώς πήρε τα γλυπτά από τον φυσικό τους χώρο, αλλά μάλιστα προκάλεσε και ανυπολόγιστες καταστροφές. Σε αυτά τα ιστορικά επιχειρήματα, το Ηνωμένο Βασίλειο προσπαθεί να απαντήσει περιπλέκοντας κάπως τα πράγματα. Υποστηρίζει πως ο Λόρδος Έλγιν δεν έκλεψε τα μάρμαρα, αλλά πως έδρασε διπλωματικά με σκοπό να αποσπάσει άδεια να μεταφερθούν τα μάρμαρα στη χώρα του με σκοπό να διασωθεί η τεράστια πολιτιστική τους αξία. Προς απόδειξη αυτού του ισχυρισμού, οι Βρετανοί παρουσιάζουν ένα έγγραφο ως σουλτανικό φιρμάνι, το οποίο υποτίθεται πως έδινε την άδεια στον Έλγιν να δράσει και το οποίο αποτέλεσε την απόδειξη του Έλγιν προς το Βρετανικό Κοινοβούλιο όταν εκείνο υπερψήφισε την αγορά των γλυπτών. Το μόνο πρόβλημα σε αυτόν τον ισχυρισμό είναι πως το έγγραφο που επικαλούνται οι Βρετανοί δεν έχει καν τη μορφή σουλτανικού φιρμανιού. Στην πραγματικότητα ήταν μια συστατική επιστολή ενός αντιπροέδρου κυβέρνησης προς έναν νομάρχη, με την οποία ζητείται η εξυπηρέτηση ενός φίλου. Με την επιστολή αυτή δινόταν απλώς στα συνεργεία που είχε στείλει ο Λόρδος εκεί μια άτυπη άδεια να ζωγραφίσουν, να κάνουν εκμαγεία, να ανασκάψουν και να μεταφέρουν τμήματα από επιγραφές ή γλυπτά που θα έβρισκαν κατά τις ανασκαφές, αλλά με την προϋπόθεση να μην υπάρξει βλάβη ή φθορά στο ναό των ειδόλων, όπως ονομαζόταν από τους Οθωμανούς ο Παρθενώνας.
Όσον αφορά τώρα το σκέλος του επιχειρήματος πως ο Έλγιν έσωσε τα Μάρμαρα από τους βανδαλισμούς των Οθωμανών, η απλούστερη απάντηση που δίνει η ελληνική πλευρά είναι πως και τα γλυπτά που δεν εκλάπησαν και παρέμειναν στον Παρθενώνα δεν έχουν υποστεί την παραμικρή φθορά. Επομένως, ο κίνδυνος στον οποίο εκτέθηκαν κατά τη μεταφορά τους θεωρείται στην καλύτερη περίπτωση αχρίαστος. Ένα ακόμη επιχείρημα που χρησιμοποιούσε παλιότερα η αγγλική πλευρά αφορούσε την αδυναμία της Ελλάδας να διατηρήσει και να συντηρήσει αυτά τα παγκοσμίου φήμης αριστουργήματα λόγω έλλειψης υποδομών. Η απάντηση σε αυτό όμως έχει ήδη δοθεί εδώ και αρκετά χρόνια, από όταν το νέο μουσείο της Ακρόπολης άνοιξε για το κοινό. Παρ' όλα αυτά τα επιχειρήματα, η βρετανική πλευρά δεν έχει ποτέ δημοσίως παραδεχθεί τα εγκλήματα του Έλγιν. Κάθε άλλο, σε πρόσφατη δήλωση που έγινε σε μια συνάντηση της UNESCO στην ετήσια συνάντηση της Διακυβερνητικής Επιτροπής του Οργανισμού Παγκόσμιας Κληρονομιάς για την προώθηση της επιστροφής πολιτιστικών αγαθών, ο αναπληρωτής διευθυντής του Βρετανικού Μουσείου, Dr. Jonathan Williams, είπε πως μεγάλο μέρος της ζωοφόρου στην πραγματικότητα ανασύρθηκε από τα ερείπια γύρω από τον Παρθενώνα. Αυτά τα αντικείμενα δεν παραβιάστηκαν όλα από το κτίριο όπως έχει αναφερθεί. Αυτή η συνεχής άρνηση των Βρετανών, σε συνδυασμό με τους τότε καταγεγραμμένους ισχυρισμούς του ίδιου του Έλγιν ότι οι σημερινοί Έλληνες δεν αξίζουν αυτά τα υπέροχα έργα της αρχαιότητας και ότι οι σύγχρονοι Έλληνες δεν έχουν κανένα απολύτως κοινό με τους αρχαίους Έλληνες, επηρεασμένος από τη γνώμη του αυστριακού περιηγητή Jakob Philipp Fallmeyer, μπορεί να δώσει τη σωστή βάση στο ζήτημα της επιστροφής των γλυπτών του Παρθενώνα και ένα ακόμη διπλωματικό χαρτί στην ελληνική πλευρά. Κλείνοντας όμως, πρέπει να αναφέρουμε κάτι εξίσου σημαντικό. Αυτοί οι ισχυρισμοί δεν αποτελούν την άποψη και των πολιτών του Ηνωμένου Βασιλείου. Σε σχετικά πρόσφατη δημοσκόπηση του YouGov, το 59% των Βρετανών δήλωσε ότι οι αρχαιότητες ανήκουν στην Ελλάδα. Ενώ όλο ένα και περισσότεροι ηθοποιοί, συγγραφείς, δικηγόροι και πολιτικοί ζητούν την επανένωση των γλυπτών που αποσπάστηκαν βίαια. Όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις ακολουθούν την ίδια τακτική διεκδίκησης σχεδόν αποσυστάσεως του ελληνικού κράτους. Ελπίζουμε λοιπόν πως οι διεκδικήσεις αυτές θα ενταθούν με σκοπό πάντα την επανένωση των ιστορικών μας αριστουργημάτων και όχι τη δημιουργία μιας ακόμη αντιπαλότητας μεταξύ των λαών των δύο χωρών.